Μεγάλα τα ωφέλη λοιπόν από τη μείωση του κόστους της περιαγωγής για μικρούς και μεγάλους και είμαστε τώρα με την τρίτη μας ομάδα να καλωσορίσουμε τα παιδιά μας. Ξεκινάω από την Νάταλη. Είμαι η Νάταλη από το Κάμπιον. Πολύ ωραία. Ο Χρήστος. Είμαι ο Χρήστος από το Κάμπιον. Πολύ ωραία. Και η Σάρα. Είμαι η Σάρα από το Κάμπιον. Πολύ ωραία. Και στην άλλη μας ομάδα, η Ζωή. Εσείς είσαστε μια ωραία παρέα του σχολείου για να δούμε εδώ τι γίνεται. Η Ζωή μας. Από το πρώτο πειραματικό Λύκειο Αθηνών. Πολύ ωραία. Ο Σπύρος. Από την Ελληνογερμανική Αγωγή. Πολύ ωραία. Και η Μαρία. Από την Ελληνογερμανική Αγωγή. Θαυμάσια. Παιδιά, έχετε παρακολουθήσει το παιχνίδι. Ξεκινάμε λοιπόν αμέσως με τη λέξη, έτσι. Θα ξεκινήσω από την Νάταλη. Αυτό δεν σημαίνει κάτι όμως. Οι διευκρινιστικές ερωτήσεις. Η λέξη είναι κοινή, την ξέρετε. Έχουμε δύο διευκρινιστικές ερωτήσεις. Σύνθετη λέξη είναι αυτή. Το δεύτερο συνθετικό της είναι ελληνικής προελεύσεως. Το πρώτο είναι μια πρόθεση, την οποία τη συναντάμε στην αγγλική, τη λατινική, τη γαλλική. Και θα σας αφήσω να κάνετε διευκρινιστικές. Από ποιο τομέα είναι? Σωστή ερώτηση, Νάταλη. Είναι από το περιβάλλον. Από το περιβάλλον. Προστασία του περιβάλλοντος, να το κάνω έτσι, να το εξειδικεύσω. Η άλλη ομάδα είπα ότι είναι το δεύτερο συνθετικό ελληνική λέξη. Σχετίζεται με την προστασία του περιβάλλοντος. Στην Ελλάδα είναι μια δραστηριότητα κάπως περιορισμένη σε σχέση με αυτή τη δραστηριότητα στο εξωτερικό. Θα θέλαμε περισσότερο να είμαστε κι εμείς, να το κάνουμε αυτό πιο συχνά, ας πούμε. Έχετε, παιδιά μου, εσείς μια δεύτερη διευκρινιστική? Θα μπορούσατε, ας πούμε, να ρωτήσετε, λέω για παράδειγμα. Ναι, Μαρία μου. Κάποιο από τα δύο συνθετικά υπάρχει περίπτωση να είναι όνομα? Όχι. Δεν είναι όνομα, είναι ουσιαστικό, είναι ελληνικό. Είπαμε, το δεύτερο συνθετικό είναι ελληνικό, είναι ουσιαστικό. Το πρώτο είναι μια πρόθεση. Είναι πρόθεση. Που μάλιστα, να βοηθήσω να πω ότι και το πρώτο συνθετικό της λέξης, είπαμε ότι είναι πρόθεση, υπάρχει στη λατινική, υπάρχει στην αγγλική, τη γαλλική και συνήθως σημαίνει επανάληψη. 2 γράμματα. Το πρώτο συνθετικό, η πρόθεση δηλαδή. Παιδιά μου, εσείς έχουμε μια δεύτερη, Νάταλη, Χρήστο, Σάρα, διευκρινιστική. Έχουμε καταλήξει και δεν σας χρειάζεται η δεύτερη διευκρινιστική. Ακόμα σκεφτόμαστε. Σκεφτόσαστε τη δεύτερη διευκρινιστική. Εμείς έχουμε κάνει εδώ τις ερωτήσεις. Πώς θέλετε τίποτα άλλο προς διευκρίνηση? Όχι. Και κάτι όχι. Την έχετε γράψει τη λέξη σας. Ωραία, είμαστε εντάξει. Με τι σχετίζεται η δεύτερη λέξη? Πολύ καλή ερώτηση, Χρήστο. Ναι. Θα μπορούσε να είναι ένα σχήμα, ένα γεωμετρικό σχήμα. Η δεύτερη λέξη, λοιπόν, είναι ένα γεωμετρικό σχήμα. Οι διευκρινιστικές ερωτήσεις έχουν τελειώσει. Επαναλαμβάνω, σύνθετη λέξη, πρόθεση, 2 γράμματα. Η δεύτερη αρχαίας ελληνικής προηλεύσεως σχετίζεται με γεωμετρικό σχήμα. Επίσης, συνδέεται με την προστασία του περιβάλλοντος. Στο εξωτερικό είναι αρκετά διαδεδομένη αυτή η δραστηριότητα. Στην Ελλάδα δεν τα πηγαίνουμε και τόσο καλά όσο θα θέλαμε. 30 δευτερόλεπτα, παιδιά μου, για να ψάξουμε να βρούμε τη λέξη. Ο χρόνος μετράει. Συζητάτε μεταξύ σας. Πάμε σε αυτό το τομέα που είναι η προστασία του περιβάλλοντος, η πρόθεση που είναι η επανάληψη, το γεωμετρικό σχήμα και γράφουμε τη λέξη που νομίζουμε ότι είναι εν προκειμένου αυτή που αναζητούμε. Ο χρόνος τελείωσε. Λοιπόν, για να δούμε τι λέτε εσείς, παιδες. Εδώ δεξιά. Τι γράψαμε, πού καταλήξαμε. Ακόμα καταλήξαμε σε 3 λέξεις. Σε 3 λέξεις, δεν πειράζει. Να τις πούμε και τις 3 λέξεις. Δεν έχει σημασία. Πολλές φορές συμβαίνει. Για να δούμε ποιες είναι οι 3 λέξεις που έχετε καταλήξει. Biotechnology, Ωραία. organic farming και το sustainable agriculture. Μάλιστα. Ωραία, ωραία. Αυτές, εσείς βάλατε λέξεις οι οποίες είναι, μάλλον βάλατε εκφράσεις. Έτσι. Βάζετε εκφράσεις. Ωραία, αυτές 3. Παιδιά μου, εσείς, καταλήξαμε κάπου? Ναι, καταλήξαμε στο recycle. Μπράβο.
Αυτό είναι, γιατί Είχαμε ψάξει. βέβαια πήγατε πολύ κοντά και οι δύο. Όλα αυτά που διαλέξατε είναι από το περιβάλλον, έτσι. Αλλά είναι το η επανάληψη, Ναι. αυτό που δηλώνει με το rotation, και το cycle που είναι ο κύκλος, έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά όμως, μην πάρω και τη δουλειά του, γιατί είπαμε ότι είναι ο φωστήρας της γλωσσολογίας. Είναι και καθηγητής μου και είμαι ενθουσιασμένη που είναι κοντά μας. Είναι ο καθηγητής γλωσσολογίας, ο κύριος Χριστόφορος Χαραλαμπάκης, εδώ να μας τα εξηγήσει ακριβώς πώς έχουν τα πράγματα. Να ακούσουμε λοιπόν η ανακύκλωση, το ανακυκλώνω. Πόθεν ετυμολογικά. Το recycle είναι ευρύτατα δεδομένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην ελληνική γλώσσα έχει αποδοθεί ως ανακύκλωση. Παρόλα αυτά, παλαιότερα επέμεναν ορισμένοι φιλόλογοι να το λέμε ανακύκληση, διότι έπαιρναν το αρχαίο κυκλό-οκλό, τα είπατε πολύ ωραία κύριε Φλέσσα. Όμως, αυτό που είναι ενδιαφέρον πραγματικά είναι αυτό το ρι, το ρε, το επανά, είναι πάρα πολύ συχνό και στην ελληνική γλώσσα. Επαναπροσέγγιση, επαναπροσδιορισμός, μετά με το rewriting, rewording και ούτω καθεξής. Αυτό που πρέπει να πούμε και το θεωρώ απαραίτητο πέρα από την γλωσσική ερμηνεία, ότι είμαστε στην 22η θέση από τα 28 κράτη-μέλη σε ό,τι αφορά την ανακύκλωση. Επικίνδυνες ουσίες όπως ο μόλιβδος, ο υδράργυρος, το κάδμιο δεν έχουν συμπεριληφθεί στην Ελλάδα τουλάχιστον στα πολύ επικίνδυνα υλικά. Έχουμε μπαταρίες καδμίου και τις πετάει ο κόσμος έτσι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει αυστηρές προδιαγραφές και είναι πολύ σημαντικό για την προστασία του περιβάλλοντος αλλά και για την ίδια τη ζωή μας. Γνωρίζετε προφανώς, παιδιά μου, θα μαθαίνετε φαντάζομαι όλα αυτά για την προστασία του περιβάλλοντος στο σχολείο, ότι μέχρι το 2020, δηλαδή σε μερικά χρόνια, ο στόχος, γιατί είπαμε νωρίτερα ότι δυστυχώς εμείς στην Ελλάδα δεν τα πηγαίνουμε πολύ καλά, για την Ευρώπη είναι το 50% των οικιακών απορριμμάτων να ανακυκλώνεται ή να ανακυκλούται, για να θυμηθούμε έτσι την αρχαία φράση, δηλαδή το αρχαίο ρήμα. Θα μας πει περισσότερα, να ακούσουμε εδώ τον διεθνολόγο μας, τον κύριο Δημήτρη Θωμάκο. Η ανακύκλωση αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο της περιβαλλοντολογικής πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς στην Ελλάδα, όπως είπε ο κύριος Χαραλαμπάκης, υπολοιπόμεθε πάρα πολύ και ο στόχος είναι τουλάχιστον τα μισά οικιακά απορρίμματα να ανακυκλώνονται. Αυτός ο στόχος έχει ξεπεραστεί σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε ακόμη αρκετά πίσω. Πρέπει να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερος ευτυχής, γιατί ανακαλύπτω καθημερινά ότι η νέα γενιά, εσείς δηλαδή, επάνω στους οποίους βασίζεται το μέλλον της Ευρώπης μας, είστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι και πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι και ευαισθητοποιημένες με την προστασία του περιβάλλοντος. Φαντάζομαι ότι τα συζητάτε όλα αυτά στο σχολείο και θέλω να μας πει τώρα ο φιλόλογος μας, ο κύριος Αχιλλέας Ντελής, τι συζητάτε, Αχιλλέα, με τα παιδιά για την ανακύκλωση στο σχολείο. Είναι όντως ευαισθητοποιημένα περισσότερο τουλάχιστον από τις προηγούμενες γενιές και ευτυχώς. Θα έλεγα ότι οι μαθητές μας δεν είναι τόσο πολύ ευαισθητοποιημένοι στο θέμα της ανακύκλωσης όσο είναι στην Ευρώπη. Τα στοιχεία είναι αποκαλυπτικά ως προς αυτό. Χρειαζόμαστε να πλησιάσουμε τουλάχιστον το μέσο ευρωπαϊκό όρο, να απαλλαγούμε από παλαιότερες νοοτροπίες απόθεσης απορριμμάτων μέσα στο έδαφος, που αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μολύνει και τον υδροφόρο ορίζοντα. Νομίζω ότι και αυτό είναι θέμα παιδείας. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε από το σχολείο. Πολλές φορές εκεί παίζεται το μέλλον της Ελλάδας και της Ευρώπης. Η επόμενη λέξη, παιδιά μου, και θα ξεκινήσω τώρα από την ομάδα εδώ που αρχή είναι η ζωή, είναι σύνθετη και αυτή, ελληνικής προελεύσεως και οι δύο λέξεις. Σύνθετη. Διευκρινιστικές ερωτήσεις, γιατί είναι πάρα πολύ γενικό αυτό. Σας ακούω. Με ποιον τομέα σχετίζεται, είπατε? Ναι, σωστό. Πολύ καλή ερώτηση. Ζωή, από ποιον τομέα? Είναι από τον τομέα των μεταφορών αυτή η λέξη. Από τον τομέα των μεταφορών. Τώρα να σας πω και άλλα. Δεν μπορείς χωρίς αυτό. Δηλαδή είναι απαραίτητο πια στη ζωή μας. Μερικοί δεν ενθουσιάζονται και στην ιδέα. Δεν τους αρέσει και πάρα πολύ, το φοβούνται, αλλά σίγουρα είναι απαραίτητο. Δεν μπορείς πια, έτσι όπως είναι τα πράγματα στην Ευρώπη αλλά και γενικά στον κόσμο, να μην το χρησιμοποιείς. Εσείς, η δική σας η ερώτηση, διευκρινιστική. Είπαμε ότι είναι από τον τομέα των μεταφορών, είναι μια σύνθετη λέξη, που είναι δύο οι λέξεις, ελληνικές και οι δύο. Και είναι στη ζωή μας απαραίτητο.
Κάποιοι άνθρωποι έχουν αυτό που λέμε, ας πούμε, μια φοβία. Δεν το μπορούν πολύ, ας πούμε. Εγώ τρελαίνομαι από τη χαρά μου. Είναι θέμα χαρακτήρας. Δηλαδή το χρησιμοποιούμε κάθε μέρα ή... Εξαρτάται, το χρησιμοποιείς, είναι ένα μέσο. Κάθε μέρα τώρα είσαι και πολύ τυχερός ή και άτυχος, εξαρτάται. Ναι, ένα μέσο, ένα μεταφορικό μέσο. Είναι σύνθετη λέξη. Είπαμε ελληνικής προελεύσεως και οι δύο. Έχουμε κάποια άλλη διευκρινιστική? Όχι. Εσείς έχετε καταλήξει, φαντάζομαι ναι. και εσείς έχετε καταλήξει. Έχετε καταλήξει κι εσείς. Ωραία. Να ξεκινήσω. Την περασμένη φορά είπατε εσείς πρώτοι. Όχι, τα παιδιά εδώ είπανε πρώτα την περασμένη φορά. Εσείς, παιδιά μου. Τι έχετε γράψει? Airplane. Μπράβο. Ωραία. Και εσείς? Και εμείς το ίδιο. Α, πολύ ωραία. Μπράβο. Εντάξει. Το αεροπλάνο λοιπόν, γιατί και πώς ελληνικό, θα μας εξηγήσει ο καθηγητής γλωσσολογίας μας, ο κύριος Χριστόφορος Χαραλαμπάκης. Πόθεν ετυμολογικός η λέξη? Το αεροπλάνο είναι μεταφραστικό δάνειο από το αρχικό aeroplane, το οποίο μετά έγινε airplane το 1906, τότε καθιερώθηκε η λέξη, και βέβαια είναι συνδυασμός ινδοευρωπαϊκής ρίζας για τον αέρα και λατινικής ως προς το δεύτερο μέρος, διότι το plane παραπέμπει φυσικά στο πλανάρε, το πλανάρε σημαίνει πλανόμε, το πλανάστε ανθρώπινο θυμηθείτε, πλανάρε humanum est, άρα αεροπλάνο σημαίνει αυτό που πλανάται, περιφέρεται στον αέρα. Βέβαια στον ησύχιο λεξικογράφο του 5ου αιώνα βρίσκουμε τη λέξη αερόπλανος, που είναι αυτός που είναι ικανός να περιφέρεται στον αέρα, και αεροπόρος, παρακαλώ, στον Πλάτωνα είναι αυτός που διασχίζει τον αέρα, και στο Λουκιανό έχουμε τη λέξη αερομαχία, μάχη στον αέρα. Να μου πείτε, υπήρχαν αεροπλάνα και έκαναν αυτά τα πράγματα? Όχι, αναφέρονται στα πουλιά, διότι η μάχη των πουλιών στον αέρα δεν είναι τυχαίο ότι το γαλλικό αβιό είναι το λατινικό avis, δηλαδή το πουλί, το σιδερένιο πουλί, δηλαδή το αεροπλάνο. Βέβαια, εκτός από τα ωφέλη που έχουμε πει για τη νέα γενιά, που είναι και όχι μόνο για τη νέα γενιά, το Εράσμους βέβαια για τη νέα γενιά, η μείωση του κόστους της περιαγωγής για όλους μας, ένα από τα ωφέλη επίσης ζώντας εντός της Ευρωπαϊκής Ενώσεως είναι η, θα το έχετε ακούσει, χαμηλού κόστους πτήσης, έτσι, στις αερομεταφορές. Επίτευγμα και αυτό ευρωπαϊκό, θα μας εξηγήσει ο διεθνολόγος μας, ο κύριος Δημήτρης Θωμάκος. Η απελευθέρωση των αερομεταφορών στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επιτρέψει την δραστηριοποίηση εταιριών χαμηλού κόστους, κάτι που επιτρέπει σε ασθενέστερα οικονομικά συμπολίτες μας να ταξιδεύουν στην Ευρώπη. Αλλά οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης προφανώς δεν περιορίζονται μόνο στην απελευθέρωση των αερομεταφορών. Θα πρέπει να αναφέρω τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ασφάλειας της Αεροπορίας, ο οποίος καταρτεί μάλιστα και λίστες με κατάλογο επικίνδυνων αεροπορικών εταιριών, οι οποίες δεν επιτρέπεται να προσεγγίσουν αεροδρόμια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως επίσης και τον Ευρωπαϊκό Ουρανό, ο οποίος επιτρέπει την καλύτερη διαχείριση ενέργειας κυκλοφορίας, περισσότερο ασφάλεια. Φυσικά, δεν ξέρω πόσες φορές έχετε ταξιδέψει με αεροπλάνο ή όχι, αν το φοβάστε ή όχι, αλλά η Ευρώπη είναι όντως ένας τόπος δίχως σύνορα, πάρα πολλές χώρες, πάρα πολλά κράτη. Ταξιδεύουμε εκεί χωρίς διαβατήριο, με την ταυτότητά μας, και φαντάζομαι ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το έχετε συνειδητοποιήσει, παιδιά μου. Θέλω να δω. Τι θα μας πει ο φιλολόγος μας, ο κύριος Αχιλλέας Ντελής? Τα δικά του τα παιδιά το έχουν συνειδητοποιήσει, ότι η Ευρώπη είναι ένας χώρος χωρίς σύνορα, τόπος χωρίς σύνορα? Ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό? Για πείτε μας, Αχιλλέα. Νομίζω ότι το αεροπλάνο είναι το κατεξοχήν εμβληματικό μέσο μαζικής μεταφοράς που αποδεικνύει την εκμηδένιση του χώρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι μαθητές που έχουμε εδώ είναι οι περισσότεροι γεννηθέντες μετά το 2000, άρα δεν μπορούν να καταλάβουν ποτέ πώς ήταν η Ευρώπη πριν το 2000, όπου είχαμε σύνορα, είχαμε δασμούς, έπρεπε να πάρουμε τη βίζα. Νομίζω ότι έχουμε περάσει σε μια άλλη φάση της ευρωπαϊκής ιστορίας, όπου αυτό το πράγμα οι μαθητές μας το ζουνε και θα πρέπει να αγωνιστούν για να το διατηρήσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα στην τρίτη λέξη. Θα ξεκινήσω από την ομάδα, ας πούμε, της Νάταλη, του Χρήστου και της Σάρας. Ακούτε όμως και εσείς, γιατί είναι κοινή λέξη. Είναι λατινικής προελεύσεως η λέξη. Λατινικής προελεύσεως. Κάντε λατινικά όσοι πηγαίνετε θεωρητική κατεύθυνση. Λοιπόν, στο σχολείο, στο Λύκειο.
Να πω ότι είναι, να βοηθήσω λιγάκι και να πω ότι είναι, σημαίνει και το ίδιο, ας πούμε, θα μπορούσε να σκεφτεί κάποιος, ίσως θα μπορούσε να πει κάποιος, και είναι πολύ κρίσιμο αυτό. Είναι και έγγραφο πολλές φορές, δημόσιο. Είναι λοιπόν, για να περιμένω διευκρινιστικές ερωτήσεις. Την κλασική μας ερώτηση, πρόσωπο πράγμα που κάνουμε και στο παιχνίδι των 10 ερωτήσεων. Νομίζω το έχουμε βρει. Το έχετε βρει χωρίς διευκρινιστική. Μου φαίνεται πολύ εύκολο, Είναι και προφανές και εσείς το έχετε βρει, παιδιά μου. Δηλαδή να μην έχουμε καν χρόνο. Τόσο σίγουροι είσαστε, να μην βάλουμε το χρόνο καν. Τόσο σίγουροι. Νόμιζα ότι είναι αρκετά ευαισθητοποιημένα τα παιδιά σε ό,τι αφορά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να μην χάσουμε το χρόνο μας. Λοιπόν, ξεκινάω με την ομάδα της Νάταλη, που ούτως ή άλλως ξεκινήσαμε από εδώ. Νάταλη, Χρήστο και Σάρα. Identity. Μπράβο, πολύ ωραία, σωστά. Και εσείς? Και εμείς το ίδιο. Και εσείς το ίδιο. Μπράβο. Το μυαλό σας πήγε κατευθείαν με το λατινικό και το the same, Και το ίδιο. Έχετε γνώση. Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραία. Θα τα πει ο καθηγητής μας τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι έχουμε εδώ, κύριε Χαραλαμπάκη, γλωσσολόγους έτοιμους, έτσι. Να μας εξηγήσει λοιπόν ακριβώς πώς είναι το identity, πώς προέκυψε ετυμολογικά ο καθηγητής γλωσσολογίας, ο κύριος Χριστόφορος Χαραλαμπάκης. Η ταυτότητα, η αγγλική λέξη identity, παραπέμπει στο λατινικό identitas, δηλαδή στην ινδοευρωπαϊκή ρίζα, και αυτό με τη σειρά του είναι από το idem, που σημαίνει ο ίδιος. Ταυτότητα λοιπόν είναι κατά λέξη αυτός ο ίδιος, αυτό που είμαι, η ουσία της ζωής μου, της ύπαρξής μου. Και βέβαια η ταυτότητα ισχύει σε πολλαπλά επίπεδα. Είναι η ταυτότητα φύλου, είναι η εθνική ταυτότητα, είναι η ευρωπαϊκή ταυτότητα, και αυτό που η Ευρώπη προάγει και καλλιεργεί είναι οι πολλαπλές ταυτότητες. Υποστηρίζοντας όμως με επιμονή ότι η βάση είναι η εθνική ταυτότητα. Η ενότητα στην πολυμορφία είναι ένα σημαντικό μήνυμα που περνάει μέσα από αυτή τη σπουδαία λέξη. Η ταυτότητα λοιπόν, παιδιά μου, την οποία βρήκατε αμέσως ως λέξη, η ευρωπαϊκή ταυτότητα δεν υποκαθιστά βεβαίως την εθνική ταυτότητα και έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε δύο ταυτότητες, και την εθνική μας και την ευρωπαϊκή. Θα μας τα εξηγήσει καλύτερα ο διεθνολόγος μας, ο κύριος Δημήτρης Θωμάκος. Η ευρωπαϊκή ηθαγένεια θεσπίστηκε με την συνθήκη του Μάστριχτ. Η ευρωπαϊκή ηθαγένεια όμως δεν αναιρεί την ελληνική εθνική μας ταυτότητα. Και αυτό, για να το καταλάβουμε καλύτερα, ο κύριος Χαραλαμπάκης εξακολουθεί να είναι και κριτικός και Έλληνας ταυτοχρόνως. Η έννοια του ως Έλλην δεν του απαγορεύει να είναι ταυτοχρόνως και κριτικός. Το ίδιο συμβαίνει και με την ευρωπαϊκή ηθαγένεια και ταυτότητα. Πόσο έχουμε συνειδητοποιήσει ότι είμαστε ταυτοχρόνως και Ευρωπαίοι πολίτες και Έλληνες? Τι γίνεται στο σχολείο, το συζητάτε φαντάζομαι. Για να ακούσουμε τι γίνεται στο σχολείο του κυρίου Αχιλλέα Ντελή. Τι λένε τα παιδιά, έχουν συνειδητοποιήσει ότι έχουμε διτή ταυτότητα και εθνική και ευρωπαϊκή? Πώς το προσλαμβάνουν αυτό? Αυτή είναι η ερώτηση του $1 εκατομμυρίου, θα έλεγα. Πόσο συνειδητοποιημένοι είναι οι μαθητές μας όσον αφορά την ευρωπαϊκή και την εθνική ταυτότητα. Είναι ένα στοίχημα που δεν πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο, αλλά είναι ένα στοίχημα που κερδίζεται μέρα με τη μέρα, τόσο σε εθνικό επίπεδο όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Στο τέλος είμαστε, κύριε Χαραλαμπάκη, ένα γλωσσικό συμπέρασμα για την Ευρώπη και την κοινή μας ινδοευρωπαϊκή γλωσσική καταγωγή. Η Ευρώπη τελικά έχει κοινές βαθιές ρίζες, παιδείες και πολιτισμού. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το γεγονός ότι προβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση την απόφαση «Οι γλώσσες μας ενώνουν και οι γλώσσες ανοίγουν ορίζοντες». Το πρόγραμμα Εράσμους με την κινητικότητα των φοιτητών και των νέων ανθρώπων δείχνει τη σημασία ακριβώς της διαπίστωσης ότι ανήκουμε μαζί σε ένα ζωτικό χώρο. Κύριε Θωμάκο, ένα τελικό συμπέρασμα. Τελικά πόσο έχουμε ωφεληθεί από την Ευρώπη? Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βελτιώσει την καθημερινότητά μας με πολλούς τρόπους, αλλά δεν πρέπει να θεωρούμε δεδομένα και αυτονόητα τα ωφέλη αυτά. Κύριε Ντελή, εσείς που έρχεστε καθημερινά σε επαφή με τους νέους ανθρώπους, τα παιδιά, τι μπορούμε να περιμένουμε, τι πρέπει να περιμένουμε από τις νέες γενιές?
Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε στη νεότερη γενιά τη σκητάλη για να αγωνιστεί και αυτή και να διεκδικεί το καλύτερο για το μέλλον τόσο για την Ελλάδα όσο και για την Ευρώπη. Φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο τέλος. Νομίζω ότι το τελικό συμπέρασμα είναι ότι Ευρώπη σημαίνει μια ζωή χωρίς σύνορα, δίχως περιορισμούς, δίχως διακρίσεις, ένας τόπος ανοιχτών οριζόντων, ένας τόπος που δίνει διαρκώς δυνατότητες και ευκαιρίες στους νέους ανθρώπους και ενδεχομένως κάθε φορά που κρατάμε στο χέρι μας αυτό το δίευρο και συναντάμε την Ευρώπη, την πανέμορφη, ανοιχτομάτα κόρη επάνω στη ράχη του ταύρου του Διός, να θυμόμαστε ότι πρόκειται για μία απεικόνηση, είναι ένα ψηφιδωτό του 4ου αιώνα π.Χ. στη Σπάρτη και στα αυτιά μας να έρχεται από τότε εκείνο το σύνθημα το δωρικό των νέων, η υπόσχεση δηλαδή που έδιναν στους παλαιότερους, δηλαδή σε εμάς, άμες γεεσόμεθα πολλό κάρονες. Εμείς δηλαδή θα γίνουμε πολύ καλύτεροι σας. Αυτό περιμένουμε από τα παιδιά μας.